Παιδιά, σήμερα θα φτιάξουμε κάτι puzzle. Και λοιπόν, να σας δείξουμε τι puzzle. Αυτό το φτιάξει η Μέρλιν, η αδερφή μου. Θα μην πιάσουμε. Αυτό θα το φτιάξει η Τέα, είναι πιο μεγάλο. Και εγώ θα φτιάξω ένα με κουνελάκια. Και εγώ θα φτιάξω ένα με κουνελάκια και πολλά άλλα ζώα που έχει. Λοιπόν παιδιά, ελπίζουμε να πάει πολύ καλά αυτό το βίντεο, να πάρουμε πολλά likes, follow και subscribe. Λοιπόν, εμείς θα σας δείξω τώρα τι θα κάνουμε. Λοιπόν παιδιά, από ό,τι περιμένετε. Λοιπόν, σε 3 δεύτερα ξεκινάει το βίντεο. 3, 2, 1, 0 και ξεκινάει το βίντεο τώρα. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, τώρα θα τραβήξουμε ένα βίντεο με puzzle. Λοιπόν, θα σας δείξω το δικό μου που έχω κάνει μέχρι το μισό. Είναι λίγο μεγάλο. Λοιπόν παιδιά, έχουμε καλονίσει όταν φτάσουμε 10.000 like. Όταν φτάσουμε 10.000 like, θα σας δώσουμε ένα δώρο έκπληξη που μπορεί να κερδίσουν 2 άτομα ή 1 άτομα. Λοιπόν, εμείς έχουμε παραγγείλει αυτό το δωράκι, οπότε εσείς θα περιμένετε μέχρι να έρθει. Οπότε ελπίζουμε ένας να είναι ο τυχερός που θα το πάρει. Ανυπομονώ πάρα πολύ να δω ποιος θα το τύχει. Με αγάπη, περιμένουμε. Λοιπόν, μακάρι πολύ γρήγορα να φτάσουμε 10.000 like. Είναι δύσκολο να τα φτάσουμε. Αλλά τι να κάνουμε, πρέπει να τα κάνουμε και αυτά κάποτε. Λοιπόν παιδιά, σε λίγο θα σας δείξουμε τα puzzle που έχουν φτιάξει οι αδερφοί μου. Λοιπόν παιδιά, θα σας δείξουμε το puzzle της Μέρλιν. Για κάτσε να βγούμε από εδώ. Λοιπόν, έχει φτιάξει μέχρι τώρα το μισό αυτό. Λοιπόν, και τώρα θα σας δείξουμε της Θεάς, που μέχρι τώρα έχει φτιάξει το μισό. Φαίνεται λίγο μικρό, αλλά είναι λίγο πιο μεγάλο. Και θα σας δείξουμε και το δικό μου τώρα, που το δικό μου είναι πάρα πολύ μεγάλο και είναι δύσκολο. Το δικό μου είναι αυτό. Λοιπόν παιδιά, τώρα θα περιμένετε να φτιάξουμε και τα άλλα. Λοιπόν, και όπως σας είπαμε, είναι πάρα πολύ ωραία να φτιάχνετε puzzle. Είναι καλό, κάνει καλό στη μνήμη. Αυτά παιδιά, οπότε θα περιμένετε λίγο τώρα μέχρι να φτιάξουμε και τα άλλα μισά. Αυτά, ναι. Οπότε παιδιά, ανυπομονούμε για πολλά πράγματα. Και κάντε γραφές πολλές, όπως είπαμε, να κερδίσουμε λίγο το δώρο γρήγορα. Γιατί ο τυχερός θα είναι πάρα πολύ τυχερός. Γιατί δεν θα ξέρουμε τι θα μας περιμένει σε αυτή τη μεγάλη έκπληξη, παιδιά. Ανυπομονούμε πάρα πολύ. Όλοι ανυπομονούμε βασικά για αυτό το δώρο. Οπότε, παιδιά, περιμένετε, γιατί σε λίγο θα έρθουν αυτά τα δώρα. Λοιπόν, παιδιά, όπως σας είπαμε πολλά πράγματα. Και τώρα θα δείτε λίγο πώς έχω τελειώσει το μισό puzzle. Πολύ ωραίο είναι το puzzle, όπως είπαμε. Όπως είπαμε, πολύ ωραίο είναι το puzzle. Λοιπόν, παιδιά, ήθελα να σας πω κάτι. Θα κάνουμε πολλά ωραία βίντεο, όπως ξέρετε όλοι. Θα κάνουμε πολλά. Και ανυπομονούμε να φτάσουμε like, subscribe, το έχω πει πολλές φορές. Αλλά σας το λέω γιατί αγχώνομαι, δεν ξέρω αν θα φτάσουμε τόσο πολλά. Λοιπόν παιδιά, ναι αυτά. Δεν έχω τι άλλο να σας πω. Και παιδιά, σήμερα ξανά, πιο μετά, θα κάνουμε ένα άλλο βίντεο που θα τέτοιο, πώς το λένε, ένα λεπτό να θυμηθώ. Θα κάνουμε gaming βίντεο. Οπότε παιδιά, περιμένετε και άλλα βίντεο. Και τα λέμε σε πολλά άλλα βίντεο. Γεια!